Γεια σας! Έχω τόσα πολλά ρούχα που πρέπει να δω πώς θα το κάνω, έτσι ώστε αυτό το δωμάτιο, που είναι πραγματικά ένα τεράστιο χάος, να το κάνω ένα δωμάτιο ντουλάπα για να μπορέσω να βρίσκω πιο εύκολα τα ρούχα μου και να μην έχω τόσο θέμα με το όλα χάος. Έχουμε λίγο πολλά πράγματα να κάνουμε γενικά, δηλαδή άμα δείτε έχω ένα άκυρο ξύλο εδώ πέρα, έχω ένα κρεβάτι που είναι κατεστραμμένο που πρέπει να το βγάλω, έχω κάτι κουβέρτες εκεί στο βάθος. Τι είναι αυτό, ναι. Εντάξει, και μια δουλάπα η οποία, θα τσακιστώ εδώ πέρα, και μια δουλάπα εδώ πέρα που πρέπει κάπως να τη φτιάξουμε. Όχι, φαίνεσαι στο βάθος. Εντάξει, αυτό θα κοπεί. Εδώ, έτσι. Ας ξεκινήσω να βγάζω κάποια πράγματα. Έκανα καλή εκπαίδευση στη φάρμα. Ούψ. Εντάξει, όχι και τόσο. Spider-Man. Λέω μπουρδες. Τώρα δεν θα φανταστείτε τι θα κάνω. Θα βγάλω το συγκεκριμένο στρώμα στα σκουπίδια. Ούψ. Λοιπόν, για το συγκεκριμένο στρωματάκι προφανώς και θα χρειαστώ τον Πορφύριο. Οπότε, ευχαριστώ κύριε Πορφύριο που θα μας βοηθήσετε το συγκεκριμένο βιντεάκι. Έψαχνα σε διάφορες αγγελίες γενικά στο διαδίκτυο για να βρω stand για ρούχα. Αλλά τι γίνεται. Όλα ήταν πανάκριβα και όλα ήταν μεταχειρισμένα σε άθλια κατάσταση και δεν βρίσκα τίποτα. Και ξαφνικά πέφτει το μάτι μου σε ένα κατάστημα που λέγεται Extra Large. Αυτό βρίσκεται κοντά στο Περιστέρι. Επειδή έτυχε να κάνουν κάποιες αλλαγές πράγματα, είχαν κάποια stand που δεν τα χρειάζονταν και αυτό έφερε ως αποτέλεσμα να μπορώ να πάω να τα αγοράσω. Wow, εξ ουρανού, υπέροχο. Μου δώσαν δώρο και αρκετές κρεμάστες και τους είμαι πραγματικά ευγνώμων. Παιδιά, επιτέλους τα κατάφερα και έφτιαξα το δωμάτιο ντουλάπα που ήθελα πάρα πολύ. Έχω ολοκληρώσει όλα μου τα ρούχα, φούστες, μπλούζες, φορέματα, τα πάντα, τα βάλαμε όλα μαζί με το Πορφύριο. Και εννοείται πως θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Πορφύριο, γιατί αν δεν ήταν το συγκεκριμένο άτομο να μου πει «Βαλεντίνα, γιατί την αποθήκη σου δεν το κάνεις δωμάτιο ντουλάπα?» Και εμείς βάζει «Wow, έχει δίκιο». Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα με άλλο μαλλί και μου τύχαν κάποια σκαμπανεβάσματα αυτές τις μέρες, οπότε άρχισε αρκετά το να φτιαχτεί το συγκεκριμένο δωμάτιο, αλλά δεν πειράζει. Το νόημα είναι ότι έχει φτιαχτεί κάτι όμορφο και πάμε να το δούμε μαζί. Βουαλά! Εδώ, κρεμασμένα τα φουλιάλια μου. Φουλιάλια μου. Καλά. Σάλιο, σαλιγάριο. Προβόκαλτσα. Αγαπητέ Πορφύριε, πρόσεξε πολύ καλά πώς θα βάλεις τους υπότιλους. Ευχαριστώ. Θέλω να είναι ακριβής. Λοιπόν, και εδώ κάτω. Έχω μία κούκλα και επειδή δεν είχα τι άλλο να βάλω, της έβαλα μια γραμμάτα και μια μεζούρα. Why not? Εδώ στο υπέροχο δουλάπι μου, το μόνο που έχω κάνει αλήθεια είναι αυτό εδώ. Δηλαδή να βάλω εδώ τσάντες, εδώ διάφορα φουλάρια. Και εδώ πιο κάτω καλσόν, αλλά εντάξει, ποιος νοιάζεται, αυτά είναι προσωπικά αντικείμενα. Το πιο σημαντικό είναι το ότι έχουμε στη δουλάπα, που δεν είναι άλλο από δωμάτιο δουλάπα. Εδώ πέρα αυτά εδώ όλα είναι τα παλτά μου. Εδώ είναι τα φορέματά μου. Εδώ είναι οι μάλινες μου μπλούζες. Wow! Εδώ, σε αυτό το σημείο, είναι όλες οι φούστες μου. Εδώ από πίσω είναι όλα τα τοπάκια. Γιατί δεν βγαίνει. Είναι όλα τα τοπάκια μου. Είναι κάποιες άλλες μπλουζίτσες έτσι. Και εντάξει, δεν θα μπορούσε να λείπει από τη συλλογή κάτι πολύ σημαντικό και υπέροχο. Είναι αυτό το συγκεκριμένο δουλάπι, το οποίο αυτό το συγκεκριμένο δουλάπι δεν είναι ό,τι κι ό,τι. Δεν είναι ό,τι κι ό,τι. Τώρα θα σας δείξω τι είναι. Δεν θα μπορούσε να λείπει από τη συλλογή μου αυτό εδώ το υπέροχο μπαούλο, που δεν είναι οτιδήποτε. Είναι ένα μπαούλο με παπούτσια. Ναι! Και ναι, εννοείται τα αυτάκια που είχα και στη φάρμα. Wow! Παιδιά,
Αυτό το μικρόφωνο. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το δωμάτιο του Λάπα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και είδατε όλη τη διαδικασία του, καθώς και γνωρίσατε και το συγκατοικό μου, που είναι και αυτός που βάζει συνήθως τους υπότιτλους στα περισσότερα μου βιντεάκια στα ελληνικά. Τα κινέζικα τα κάνω μόνη μου. Οπότε τα λέμε soon, γιατί έχω κάποια κακά νέα που πρέπει να πω και θα τα μάθετε πολύ σύντομα. Η κάμερα δεν έπρεπε να με ακολουθεί τώρα. Η κάμερα τώρα έπρεπε να επικεντρωθεί εκεί και εγώ να φύγω. Γεια σας. Κάτσε, θα το φτιάξω τώρα. Εντάξει. Θα το ξαναγυρίσω. Γεια σας. Εντάξει, τώρα έγινε.